Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Γιώργος Μαστρογεωργίου και θα σας παρουσιάσω τους λόγους οι οποίοι με όθησαν να φτιάξω αυτή την τρισδιάστατη αναπαράσταση του κατάπλου του τότε συμμαχικού στόλου στον όρμο του Ναβαρίνου, λίγο πριν ξεκινήσει η σπουδαία και ιστορική ναυμαχία με τον αντίστοιχο τουρκογυπτιακό. Στη συνέχεια θα παρουσιαστεί η μεθοδολογία που ακολουθήθηκε καθώς και οι τεχνικές που εφαρμόστηκαν ώστε να παραχθεί το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πηγαίνοντας μερικά χρόνια πίσω, το 2017, έκανα μια πολυήμερη εξερευνητική εκδρομή στην περιοχή της Πύλου με σκοπό να δω από κοντά τα σημεία όπου έλαβε μέρος αυτή η ιστορική ναυμαχία. Περιηγήθηκα στην νησίδα Τσιχλή, στην είσοδο του κόλπου, όπου βρισκόταν το μνημείο υπέρ των Γάλλων πεσόντων, στην ίσο Σφακτηρία αλλά και στα υπόλοιπα μνημεία της περιοχής. Στο φρούριο της πόλης δε μπορούσες μέσα από τις πολεμίστρες να αντικρίζεις τον κόλπο και φυσικά μια συλλογή από κοιμήλια με μεγάλα ναυτικού τύπου κανόνια, πλήθος βλημάτων διαφόρων διαμετρημάτων και άγκυρες από μινάρια της μεγάλης αυτής ναυμαχίας. Το ευτυχές ήταν η πληροφορία που είχα για σημεία όπου αντικείμενα από τα τότε πληθυσμένα πλοία ήταν ακόμα ορατά λόγω του μικρού βάθους, όπως κανόνια και πλήθος από κεραμικά. Πληροφορία που ο ίδιος επιβεβαίωσα. Οι εικόνες από αυτή την περιήγηση πολλές και η ιδέα για μια αναπαράσταση αρχίζει να σχηματίζεται στο μυαλό μου. Δυστυχώς, λόγω των υπηρεσιακών υποχρεώσεων στο πολεμικό ναυτικό, παραμερίστηκε αυτό το σχέδιο. Τα χρόνια όμως πέρασαν και με την αποστρατεία μου πλέον βρέθηκε αρκετός χρόνος για να θέσω προς υλοποίηση τις τότε σκέψεις. Ένα μεγάλο βοήθημα άξιο αναφοράς ήταν η διπλωματική εργασία του εξαίρετου συναδέλφου Βλάσου Οικονόμου, την οποία είχε εκπονήσει το 2021 και η οποία φυσικά αναφερόταν στην ναυμαχία του Ναβαρίνου και περιελάμβανε όλα τα στοιχεία ενδιαφέροντος. Μέσα σε αυτά ήταν και τα συγγράμματα του Κωνσταντίνου Μεταλλινού, με λεπτομερείς σχεδιαγράμματα από τις φάσεις της ναυμαχίας. Η προσεκτική της μελέτη ήταν η βάση στην οποία θα στηριζόταν το όλο έργο. Έγινε μια επικέντρωση στο ποια συνολικά περιοχή θα έπρεπε να φτιαχτεί, έτσι ώστε οι λήψεις να είναι αληθοφανείς, συμφώνως των αποστάσεων στις οποίες το ανθρώπινο μάτι μπορεί να δει, αναλόγως πάντα των καιρικών συνθηκών. Λόγω του τεράστιου όγκου του πεδίου έπρεπε να γίνουν πλήθος υπολογισμών όσον αφορά τον αριθμό των πολυγώνων που θα απάρτιζαν τα γραφικά στοιχεία. Στον αντίποδα, οι υπολογιστικοί ισχύς και δυνατότητες μπαίναν στη ζυγαριά έτσι ώστε το όλο εγχείρημα να μπορεί να είναι διαχειρίσιμο. Ως οροφή μπήκαν τα 20 εκατομμύρια πολύγωνα και έτσι ανάλογα προσαρμόστηκαν και τα επιμέρους νούμερα στα βασικά γραφικά στοιχεία. Σειρά είχε η δημιουργία της μορφολογίας του εδάφους σύμφωνα με τα υψομετρικά χαρτών. Κατασκευάστηκαν πυραμίδες υψών, οι οποίες χρησιμεύσαν ως οδηγή στη σωστή διαμόρφωση των κορυφών βουνών και λόφων. Ήταν μια επίπονη διαδικασία, μιας και θα έπρεπε να τροποποιηθούν χιλιάδες σημεία ώστε να υπάρχει ακρίβεια στο τελικό αποτέλεσμα, τόσο στην ακτογραμμή όσο και στην ενδοχώρα. Κάτι που συνεχώς ελεγχότανε μέσω πραγματικών φωτογραφιών. Το επόμενο στάδιο ήταν η τοποθέτηση, σύμφωνα με τη βιβλιογραφία και χάρτες, του συμμαχικού και τουρκο-αιγυπτιακού στόλου. Και αυτό για να γίνει μια κατανομή στη δομή του εδάφους, έτσι ώστε τα σημεία ξηράς που βρίσκονταν κοντά στα πλοία και στις λήψεις των καμερών να έχουν μέγιστη λεπτομέρεια και μεγάλο αριθμό πολυγώνων κατ' επέκταση, ενώ στα πιο απόμακρα αναζώνη να υπάρχει η απαραίτητη ελαχιστοποίησή τους ώστε να παραμείνει εύχριστο το έργο. Να τονίσω την ένωση δεκάδων δορυφορικών φωτογραφιών υψηλής ευκρίνειας ώστε να παραχθεί ένα τεράστιο αρχείο εικόνας 30x30.000 πίξελ, όπου στη συνέχεια θα γινόταν η εξάλειψη όλων των σύγχρονων δομών και κατασκευών, δηλαδή κτηρίων, εγκαταστάσεων, δρόμων. Μην ξεχνάμε ότι το 1827 οι οικισμοί ήταν χωρίς ρημοτομία και μόνο χωματόδρομοι για κάρα υπήρχαν στην περιοχή. Ένα ακόμα στοιχείο το οποίο έπρεπε να προσθεθεί στη βάση ήταν η χλωρίδα του πεδίου, δηλαδή δέντρα και θάμνη. Κατασκευάστηκαν μερικά είδη και τοποθετήθηκαν κατά χιλιάδες στο πεδίο και η πυκνότητά τους καθορίστηκε ανάλογα με τη ζώνη, δηλαδή τα περισσότερα όσα θα βρίσκονταν κοντά στις κάμερες, λιγότερα στα μακρινά σημεία. Τέλος, όσον αφορά τις κατασκευές της βάσης, φτιάχτηκαν σε χαμηλή ποιότητα και αριθμό πολυγώνων τα σπίτια και το φρούριο στην είσοδο του κόλπου. Χαμηλή ποιότητα γιατί οι μεγάλες αποστάσεις λήψεων των καμερών δεν θα επέτρεπαν περισσότερη ευκρίνεια στα εν λόγω στοιχεία. Το επόμενο στάδιο περιελάμβανε τη δόμηση των πλοίων.
Χρησιμοποιήθηκαν ναυπηγικά σχέδια των τότε πλοίων και ως βάση αναφοράς το σκαρί του βρετανικού πλοίου γραμμής της ίδιας εποχής HMS Victory. Σε αυτά τα πλοία δημιουργήθηκαν αντικείμενα με animation, δηλαδή κίνηση, και αυτό για πρόσδοση αληθοφάνειας στη σκηνή. Τέτοια αντικείμενα ήταν οι σημαίες και τα πανιά του πλοίου, όπου κυμάτιζαν αναλόγως των εφαρμοσμένων δυνάμεων, δηλαδή διεύθυνσης ανέμου, ταχύτητας και βαρύτητας. Έγινε δε και η απαραίτητη προσομοίωση του θαλασσίου ύδατος και των επικείμενων κυματισμών κατά την κίνηση του πλοίου, αποτέλεσμα πλήθους πειραματισμών συναρτώμενο των δεκάδων μεταβολών στις φυσικές παραμέτρους. Στην ναυμαχία χρησιμοποιήθηκαν 9 τύποι πλοίων από όλες τις δυνάμεις και κατασκευάστηκαν 12 βρετανικά πλοία, 7 γαλλικά, 8 ρωσικά, 127 τουρκο-αιγυπτιακά και 3 τινησιακά, συμπεριλαμβανομένων πυρπολικών και μεταγωγικών. Τα τελευταία φτιάχτηκαν με χαμηλή ποιότητα και αριθμό πολυγώνων λόγω της μακρινής αποστάσεως θεάσεως. Πλοίο χωρίς πλήρωμα όμως δεν μπορεί να ταξιδεύσει, άρα επιβαλόταν και η δημιουργία φιγούρων με κίνηση τοποθετημένες επί του πλοίου, ώστε να δίνεται μια αίσθηση ρεαλισμού. Από το βασικό σκελετό έγινε το ντύσιμο με τα αντίστοιχα πολύγωνα, ελάχιστα σε αριθμό, και αυτό γιατί αν αντί για 1100 πολύγωνα κατασκευαζόταν με 50.000 για ένα ικανοποιητικό οπτικό αποτέλεσμα, τότε μόνο για τις φιγούρες απαιτούνταν 135 εκατομμύρια πολύγωνα. Πράγμα ασύμφορο αλλά και αχρίαστο, μιας και οι σχετικές μεγάλες αποστάσεις δεν θα επέτρεπαν στο θεατή να παρατηρήσει ιδιαίτερη λεπτομέρεια. Οι φιγούρες χωρίστηκαν σε 4 κατηγορίες και ντύθηκαν με τις ανάλογες υφές όπως ήταν και στην πραγματικότητα. Μπορούμε να δούμε το οπτικό αποτέλεσμα με την τοποθέτησή τους επί του πλοίου. Ένα άλλο στοιχείο που χρειάστηκε να ρυθμιστεί ήταν το επίπεδο ομίχλης ατμόσφαιρας, το οποίο θα συνέβαλε στο αληθοφανές της σκηνής. Μετά από δοκιμές ρυθμίστηκε σε βάθος 20 χιλιόμετρων, μιας και είχε ηλιοφάνεια εκείνη την ημέρα. Με την τελική τοποθέτηση των πλοίων επί του πεδίου και των καμερών, όλα ήταν έτοιμα για την παραγωγή των σκηνών. Κατασκευάστηκαν δεκάδες χιλιάδες τρισδιάστατα στοιχεία για να ολοκληρωθεί η βάση, όπως διαφαίνεται από τη λίστα στα αριστερά, σε γρήγορη ταχύτητα βέβαια, καθώς και εκατοντάδες μοναδικές υφές για να ντύσουν τα αντικείμενα αυτά. Το συνολικό εύρος του έργου ανήλθε σε λίγο παραπάνω από 20 εκατομμύρια πολύγωνα, όπως είχε αρχικά εκτιμηθεί και υπολογιστεί, πράγμα που επέτρεψε τη σχετικά εύκολη και γρήγορη ανταπόκριση των υπολογιστικών συστημάτων. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να παρακολουθήσουμε μερικές εικόνες κατά τη διάρκεια των δοκιμών και ρυθμίσεων για το στήσιμο της τελικής σκηνής. Με έτοιμες πλέον τις εξαγόμενες σκηνές, τη σκητάλη πήρε το μοντάζ και το δέσιμό τους με οπτικοακουστικά εφέ και μουσική επένδυση ώστε να δοθεί το επιθυμητό βάθος τόσο σε εικόνα όσο και σε ήχο. Μέσα από αυτή την ολιγόλεπτη παρουσίαση ελπίζω να κατάφερα να μεταδώσω το ρυθμό των πολύμηνων αυτών εργασιών για την ολοκλήρωση της πρώτης φάσης που αφορά τον κατάπλο του συμμαχικού στόλου στον όρμο του Ναβαρίνου. Όπως καταλαβαίνετε, το επόμενο έργο, δηλαδή η δεύτερη και πιο σημαντική φάση, θα είναι η ίδια η ναυμαχία. Σας ευχαριστώ.